ταχυδράματα. Ταχυδράματα. Από τα παιδιά της πιάτσας, τη συλλογή διηγημάτων του Νίκου Τσιφόρου, ο Γιώργος Πιτροπογεννάκης σας διαβάζει σήμερα «Ο Ιβάν με τις επομίδες». Καλίνκα, καλίνκα, καλίνκα μου εσύ, ρέιβα το μουρό του κήπου, κοπέλα χρυσή. Καλίνκα, καλίνκα, καλίνκα μου εσύ, ρέιβα το μουρό του κήπου, κοπέλα χρυσή. Στέπες της Άγιας Ρουσίας. Δεν ξέρω αν γύρισε κοντά σας η ψυχή του Ιβάν να κάνει τον περίπατό της πάνω στο χιονισμένο ταπέτο της γης σας, που το χάραζαν τα έλκυθρα της Τρόικας και το ήγρανε ο μεγάλος παγωμένος χειμώνας. Δεν ξέρω τίποτα, γιατί κανένας εδώ και κάμποσα χρόνια δεν ξέρει τι απόγινε ο Ιβάν. Χάθηκε από τους μήλους Θάη Γιώργη και μπήκε στο μουντό χρώμα του τίποτα και κανένας δεν μιλάει πια γι' αυτόν. Εξών από τους γερόμαγκες που τον θυμούνται σαν παραμύθι και σαν ίσκιο. Ρώσος ήταν ο Ιβάν αδερφούλη μου και όταν ήρθε το 23 δεν ήξερε να ζητήσει μήτε κόρα ψωμί. «Χλιέπα», έλεγε και έδειχνε τη μόστρα του φούρνου «και εσύ αν θυζόσουνα ότι τον ζώσανε οι πινάλες και του δίνες να μασίσει τίποτα λιανοτάρι από το περσεβούμενο». Τούτος ο Ρώσος, κύριε, ήταν όμως Ρώσος με τα ούλα του. Αψηλός, ίσα με μια αναπελπισία. Χεροδύναμος, μπεχλιβανίστηγος. Κάτι ματάκια γελαστά, πρασινόχαντες. Κάτι γεννάκι συνοικισμό στο πηγούνι. Κάτι ασπρουλιάρικα κρέατα, λες και τον ασβεστώσαν υποχρεωτικά σαν πεζοδρόμιο. Πρώτα κονόμησε το σκιντόν, που γουστάριζε και το βάζε σάλτσα σε όλα του, σε κάθε κουβέντα. Σχεδόν ετούτο, σχεδόν εκείνο, σε αληθόριζε στο σκιντόν. Ιγκό. Πάω σκεντόν από ντό. Τι σχεδόν ρε τράγω, αφού πας από εκεί, έχεις σχεδόν. Τίποτα. Τον μπαγλαμά το μικρός. Η γκώτα πίνει με σκεντόν κρασάκια. Και για να πιει σχεδόν κρασάκια, κατέβαζε 5 γαλόνια με την ταμουτζάνα μαζί. Ας πιούμε το κρασί της λησμονιάς, η ανάμνηση να ζητήσει πονεμένη κι η πίκρα μιας μεγάλης απονιάς. Η ανάμνηση να σβήσει πονεμένη κι η πίκρα μιας μεγάλης απόνοιας. Να πούμε του Θεού την αλήθεια, πολύ ταπεινό Ιβάν. Και δεν έβαζε κράτη στα ποτήρια του εξών και του κοπάναγες μια με το καδρόνι στο κεφάλι. Σ' όλα τα σπίρτα της αγοράς, σκιντών, άλλαζε τα φώτα. Από κρασί αθώο μέχρι άκουα φόρτε, μέχρι βεντουζόσπιρτο, μέχρι σκαθαρόζουμο. Ό,τι του δίνες, χαμογελούσε, το κατέβαζε και σκιντών σπασίμπα. Το χώνευε λες και ήπιε βυσσινάδα. Κι όλο πίνοντας έμαθε σπασμένα τα ελληνικά και είπε την ιστορία του. Ζητάτε να σας πω τον πρώτο μου σκοπό, τα περασμένα μου γυνάτια. Ζητάτε είδα μάτια, με σκίζετε κομμάτια. Σε μια βαριά πληγή που ακόμα αιμορραγεί, μη μου γυρνάτε το μαχαίρι. Γιατί ο καθένας ξέρει τι πόνο θα μου φέρει. Το λοιπόν, τον καιρό που η Ρουσία είχε ένα τσάρο και η παρέα του τσάρου κάτι καλούς με παρά, φόραγε πομίδες με διπλό αστέρι ο Ιβάν. Δύο χωριά δικά του, επιστάτες με το καμουτσί, κνού το λέγανε, παραμπόλικο, καλό όνομα και κέφια μυστήρια. Ομορφόπεδο γκομενάκιας, ανοιχτοχέρης και φάτος, τα έκανε λαμπό γυαλό μάγκας και όλο με κάτι άλλους του ταραφιού του τα χάλαγε. Γκραν καφέ το λέγανε το μαγαζί, να έτσι γκάνι να του παίζουν εντέφια και βιολιά, να τα γυναικάκια να χορεύουν γυμνά και ξελιγωμένα, να πίνουν βότκες και να τρώνε χαβιάρια. Να όλοι στα ποδάρια του, τσίρι, μόνια και μυστήρια, τη βόλευε το παιδάκι τσίφτικα και ωραία, πασακλίδικα πράγματα
και τον δείχνανε με το δάχτυλο. «Τον βλέπετε, μάγκας καλός και ξεγυρισμένος». Παντρεύτηκε κιόλας ο Ιβάν μια Ιβάνκα, χωρίσανε, κανένας δεν ξέρει, φόραγε τις γουνάρες του, τις παχές και τα στιβάλια του τα ζεστά και πάγαινε στο Σαν Πετρογκράν να δει τον τζάρο και να του πει τα μυστικά του. Χάιδευε ο τσάρος το μουσί του, μπορεί να τον τρώγανε και οι κοτόψυρες, του κοπάναγε και ένα παράσημο, διότι πολλά είχε και δεν ήξερε τι να τα κάνει, και τον έστελνε να κάνει σούστα. «Κάνε παιχνίδι, Ιβάν, και μη μου κακοκαρδίζεις». Πολύ ωραία όλα και πολύ αριστοκρατικά. Έτσι γίνεται μέχρι που πέσανε οι πρώτες ντουφεκές και έγινε εκεί πέρα της κακομοίρας. Καλίνκα, καλίνκα, καλίνκα μου εσύ. Πολέμησε ο Ιβάν, πείνασε, αγωνίστηκε και βρέθηκε στο τέλος στην Οντέσα. Ναύτες λυσσασμένοι από εδώ, φαντάρι έξαλλοι από εκεί, λαός ακπάρα εκεί, ας το διάολο μπήκε σε ένα πλεούμενο και δεν ρώτησε μήτε που πάει. Κατέβηκε το πλεούμενο κατά τον νοτιά, πέρασε τα στενά, μπήκε στο δικό μας το πέλαγος και τον ξέρασε τον Ιβάν στον Περέα. Ο Ιβάν ξεμπαρκάρισε, κοίταξε, πείνασε, δεν του είχε μείνει μήτε σαπουνάδα. Άρχισε να ρωτιέται. Τι έκανε μία, τον κακό του το μαύρο έκανε. Τι να κάνει, ξένος χωρίς να ξέρει μήτε το μονοκούκι να πει, πήρε τον ποδιό του και την άρεξε στους μήλους τα Αγιώργη στο Κερατσίνι. Καλή η θάλασσα, καλός ο ήλιος, αλλά αυτά αδερφέ μου είναι για εκείνους που γράφουν τραγούδια και κονομάνε καρπαζά. Δεν είναι για να σου γεμίζουν τη στομάχα. Βρεθήκανε βέβαια κάνα δυο χριστιανοί, του πετάξανε κάτι πιάτα με σάλτσες, έφαγε στο σελέμι ο μάγκας, αλλά μέχρι πότε θα σε ταΐζει ο έτερος. Ένα πρωινό θα σε βαρεθεί και θα σου πατήσει τη βούλα. Μάσες, τέρμα. Θεριό τώρα όπως ήταν ο Ιβάν, κατέβαινε να ξεφορτώνει ντάνες στο λιμάνι. Θα πεις, για άνθρωπο που φόραγε τα αστέρια στον νόμο, δουλειά είναι τούτη εδώ. Κύριε, σήμερα στη φύση φυσάει ένας άνεμος και σηκώνει στο φλόκο και αρμενίζει κατά τα ίσα του. Τι να κάνεις έτσι και δεν έχεις καραβάνα γεμάτη, όπου βρεις τη γεμίζεις. Καλά λοιπόν τα βρήκε το Ιβανάκι, κονόμαγε τα ποτήρια του, κονόμαγε με ροκαματάκι και πέσε στη δυστυχία με το χαμόγελο. Αφού φιός έτσι θέλει, έτσι ήθελε ο Θεός, έτσι του το έγραψε. Και μόνο το Θου δεν μπόραγε να πει, καθώς όν φαίνεται οι Ρώσοι είναι πολύ κορόιδα στο Θου και δεν το χωνεύουνε. Κάνα χρόνο μέχρι να μάθει τα ελληνικά τσάτρα πάτρα, πολέμησε με τα τσουβάλια ο Ιβάν. Μετά έκανε και άλλες δουλειές, το βαρκάρι, τον μπογιατζή, το χτίστη, ό,τι βόλευε. Έπαιρνε και λεφτά, αλλά το πιωτή δεν τον άφηνε, αδερφέ μου, να κάνει κουμάντο. Ό,τι κονόμαγε, το μετάφραζε αμέσως σε τερψιλαρίγκιο για τον καταπιώνα του. Να πίνουμε καλοκαιριάτικα, να ρίχνουμε μέσα στη φωτιά και ας γίνει στάχτη και μπούρμπερι η γη πάσα. Έβιβα εσύ, έβιβα εγώ. Έβιβα... Και τούτο το πίνουμε τον πήρε στο λαιμό του και άρχισε να τον κάνουν πέρα οι καλοί. Μεθυσμένος είσαι, δεν έχει δουλειά, απορούσε ο Φουκαράς ο Ρώσος. Γιατί παρακαλώ εγώ, τι θα πει γιατί ρε χταπόδι, είναι δυνατό να έρχεσαι με μια κεφάλα γεμάτη και βραστή από σπίρτα και να λες γιατί παρακαλώ εγώ, εσύ ρε με τις ούρες σου που έχεις θα σηκώσεις τα σακιά και θα τα πετάξεις στη θάλασσα. Μεθυσμένος είμαι πάλι. Απ' το πιωτήτο λοιπόν έπεσε στη μαύρη μαυρίλα ο Ιβάν. Δουλειά it's, κονόμη it's, παρέα με καλούς it's. Διπλάρωσε τα μαγκάκια του λιμανιού λοιπόν. Στην αρχή τον κάνανε γούστο, του στρατσάρανε και καμιά καρπαζά, μετά του μάθανε τις φούμες με τη μαύρη, πιο μετά τον μπλέξανε σε ένα σαματά και τον είδανε που ήταν σιδερένιος. Λέει ο καλδής ο Αράπης, «Ρε μάγκες, με τέτοια δύναμη και τον αφήνουμε να πηγαίνει για πλήθρες. Τι να τον κάνουμε, να τον πάσουμε στην επιχείρα». Ήτανε τώρα κάτι αποθήκες στο νέο φάληρο και του ταμεία το γραφείο το είχαν σιδερώσει στα παραθύρια. Δεν έμπαινε σαν δεν έβγαζε στα σίδερα. Ο καλής ο Αράπης τα είχε κόψει όλα επιτελείο. Την Παρασκευή έχουνε το παραδάκι μέσα καθώς τον το Σάββατο κάνουνε πληρωμές. Να μπουκάρουμε. Τα λεφτά είναι σε κάσα. Να δουλέψει και λαϊδίστρα. Ναι, αλλά πώς το πηδάνε το παράθυρο. Ο Ιβάν. Τους κάσανε του Ιβάν το μυστικό. Ήτανε φλούδα από παρά ο μυστήριος, το παραδέχτηκε. Να σπάμε τη σύντηρα. Τα σίδρα κόπανε. Να τη σπάμε. Σπάστα και πέστα και λάθος.
σκιντώνει εντάξει. Σχεδόν εντάξει, φυλάγανε τσίλια στις γωνίες δύο παιδάκια, έκανε έτσι ο σκυλάρος ο Ρώσος και τάφαγε τα σίδερα. Μπούκαραν οι μάγκες και λάιδεσε το ψαλίδι, άδειασε η κάσα. Του Ιβάν του μετρήσανε φράγκα 1100, τον ρίξανε κανονικά, αλλά τον γλυκάνανε. Καλά είσαι κορόιδο. Χαρασό. Μπράβο και κοίτα μην τα κάνεις πιωτό, πολύ θα του κακοφανεί του καμπά. Από εδώ και πέρα μπήκε στη φτιάξη ο Ιβάν με τις επομίδες. Στην πατρίδα του βέβαια δεν σήκωνε να κάνει τέτοιες δουλειές, αλλά εδώ πέρα ξενάκι, μοναχούλι και πεινασμένο, τι να κάνει, το χοντρό με το πουρο. Δεν σηκώνει, είναι γωνία το μαγαζί. Ό,τι βρούμε και ό,τι πιούμε. Κοίτα στο κερατσίνι, έπιασε ένα δωμάτιο ο Ιβάν, καλό, κλιματαριά, γλάστρες, άνοιγε μπροστά η θάλασσα, άναβε το μάτι της ψιτάλια στα βραδάκια, έπινε καλά, χασκογέλαγε με την Όλγα την οικοκυρά του, που τάθελε και ήταν και να μη κιόρα στον έρωτα, σωστή ρούσα με τις κρεατάρες της και τα παχάκια της. Έπρεπε όμως να ρίξει και πούσι στα μάτια του κόσμου. Του τάπανε λοιπόν και οι μάγκες. Να βρεις μια μπουζουτιέρα. Δεν καταλαβαίνει. Τον κακό στον καιρό. Να βρεις κάτι για να δικαιολογείς αυτά που έχεις. Θα σε ρωτήσουν ρε μεθαύρο οι καθαροί. Πού τα βρήκες, τι θα πεις. Κάνω μπούκες και οικονομάω. Τι να βρει μη. Βρες ό,τι καταλαβαίνεις. Βρήκε τα καραβάκια ο Ιβάν. Έπαιρνε ξύλο και σκάλιζε καραβάκια. Ωραία, τσίφτικα πράγματα. Με τα ξάρτια τους, με την άγκουρά τους, με τα πάντα τους. Ακόμα και με χρώματα. Έβαζε και ονόματα. Ύστερα κατέβαινε στο παζάρι και τα πουλάγε. Καλή πλοίον παρακαλώ εγώ. Ένα καράβι θα σκαλίσω, σε φλούδα πεύχουμε σουγιά. Και κάποιο μάρτι θα κίνησω βραδιά, για Περλάνδια Καρσί στην Μπαρβαριά. Ένα καράβι θα σκαλίσω, σε φλούδα πεύχουμε σουγιά. Και κάποιο μάρτι θα κίνησω βραδιά, για Περλάνδια Καρσί στην Μπαρβαριά. Αχ η αγάπη ποτέ δεν τελειώνει, λιώνει το χιόνι στα βουνά. Αχ η αγάπη τρελαίνει τα ειδώνει και τη ζωή μας την αρχίζει ξανά. Την τρώγανε τη ζουπιά οι αγαθιάριδες, μπράβο, ωραία τα φτιάχνει, άλλος αγόρεζε, άλλος τα καμάρωνε. Το πίστεψε και η Όλγα η νοικοκυρά του και έλεγε καμαρότα «Ο κύριος Ιβάν είναι πια καλλιτέχνης». Και πολύ της γουστάριζε που είχε τραβηχτικές με ανωτέρα κλάση. Μόνο που ο Ιβάν όσα δεν μπούλαγε φώναζε τα παιδάκια και τους τα χάριζε. «Τι κάνεις εκεί? Να τα δίνουμε στα πιντάκια ριγκάλου παρακαλώ εγώ. Μα είναι αμαρτία ο κόπος σου. Να παίζει τα πιντάκια σκιντών